Και αν έπρεπε να περιγράψετε την εμπειρία του 3 λεπτά με μία λέξη, ποια θα ήταν? Εμπνευστική. Ενδιαφέρον. Συναρπαστικό. Προκλητικό. Διαφωτιστική. Επικοινωνία. Δημιουργική. Πρόκληση. Συναρπαστικό. Ποια ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση στο να παρουσιάσετε τη διδακτορική σας διατριβή σε μόλις 3 λεπτά? Χρειάστηκε να έχω αρκετά καλή οργάνωση στο πώς θα παρουσιάσω τα δεδομένα με πάρα πολύ απλά και πολύ κατανοητά, έχοντας στο μυαλό μου ότι υπάρχει και κόσμος ο οποίος δεν γνωρίζει το αντικείμενο που εγώ κάνω. Θα πρέπει να χωρέσεις πάρα πολλά χρόνια έρευνα σε 3 λεπτά, πολλά αποτελέσματα με πολλές λεπτομέρειες που για σένα έχουν σημασία, που θα πρέπει να τα αφήσεις τα περισσότερα έξω και να κρατήσεις την ουσία προκειμένου να το καταλάβει το ευρύ κοινό. Έχουμε συνηθίσει να έχουμε έναν αυστηρό και στήρο ορθολογικό λόγο και στα papers και στις παρουσιάσεις σε διεθνή συνέδρια. Με το 3-minute presentation είναι ένα πραγματικό challenge να απλουστεύσουμε για τον απλό άνθρωπο ή για έναν άλλον επιστήμονα εκτός του πεδίου μας τη διατριβή μας και να μας κάνει και εμάς τους ίδιους να την καταλάβουμε ακόμη καλύτερα, γιατί η απλότητα έχει τη μεγαλύτερη σημασία. Να ξεχωρίσω τα πραγματικά σημαντικά σημεία της έρευνας και να μπορέσω να τα παρουσιάσω με ένα απλό και κατανοητό τρόπο, διότι παρουσιάζω σε άτομα από διαφορετικά επιστημονικά πεδία. Να πάρω το μυαλό μου από τις τεχνικές λεπτομέρειες της δουλειάς μου, στην οποία αφιερώνω κάθε μέρα, και να δω τη μεγάλη εικόνα. Να καταφέρω να κάνω ένα βήμα πίσω και μέσα σε αυτό το δημιουργικό χάος όλων αυτών των δεδομένων της διατριβής μου, να μπορέσω να μπω στα παπούτσια ενός απλού ανθρώπου εκτός της ακαδημαϊκής κοινότητας και να παρουσιάσω με απλό τρόπο αυτό που κάνω και γιατί είναι σημαντικό. Τι σημαίνει για εσάς να παρουσιάζετε την έρευνά σας ως υποψήφια διδάκτορας του Πανεπιστημίου Κρήτης? Είναι μια πάρα πολύ όμορφη ευκαιρία και είναι τα πρώτα μας μικρά βήματα που κάνουμε ως νέοι ερευνητές, οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, γιατί σιγά σιγά φαίνεται όλος ο κόπος μας και η έρευνά μας που προσπαθούμε όλο αυτόν τον καιρό να το μεταφέρουμε στο ευρύ κοινό. Είναι αρκετά σημαντικό, γιατί όλη αυτή η γνώση που παράγεται εδώ μέσα είναι πάρα πολύ σημαντικό να επικοινωνείται και προς τα έξω. Το μοίρασμα της γνώσης είναι πάντα η ουσία αυτού που κάνουμε εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, καταρχάς γιατί μας αρέσει η έρευνα που κάνουμε, οπότε είναι ακόμα πιο ωραίο να μπορούμε να την επικοινωνήσουμε. Θεωρώ πολύ σημαντική την επικοινωνία της επιστήμης. Πιστεύω ότι οι έρευνες δεν πρέπει να μένουν στις κλινικές, στα εργαστήρια και στα επιστημονικά περιοδικά. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την ευκαιρία που μας έδωσε το Πανεπιστήμιο. Είναι πολύ θετικό γιατί προσπαθώ να εξασκηθώ στο πώς να παρουσιάζω και να δομώ ουσιαστικά την έρευνα που κάνω στο εργαστήριο με πολύ απλά λόγια για τον υπόλοιπο κόσμο. Τι θα λέγατε σε έναν νέο ερευνητή που σκέφτεται να πραγματοποιήσει το διδακτορικό του στο Πανεπιστήμιο Κρήτης? Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία, γιατί το περιβάλλον είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο, πολύ φιλικό και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που μπορούν να σε βοηθήσουν να εξελιχθείς τόσο προσωπικά όσο και επαγγελματικά στην έρευνα. Θα έλεγα να το κάνει οπωσδήποτε, γιατί εμένα προσωπικά το Πανεπιστήμιο Κρήτης με έχει βοηθήσει τόσο επιστημονικά να προοδεύσω στην ακαδημαϊκή μου όλη πορεία, αλλά και ως άνθρωπο θεωρώ ότι με έχει βοηθήσει. Είναι ένα πάρα πολύ υποστηρικτικό περιβάλλον, με συνεχή καθοδήγηση και υποστήριξη από τους επιβλέποντές μας, από τα ερευνητικά μας προγράμματα, σε διάφορους τομείς, οπότε θα έλεγα να το κάνει αναμφισβήτητα. Θα του έλεγα αρχικά καλή τύχη και κατά δεύτερον θα του έλεγα ότι είναι μια πολύ ωραία εμπειρία. Θα μάθει διάφορα πράγματα και το πιο σημαντικό από όλα θα έχει την ευκαιρία να βρίσκεται σε έναν ανοιχτό χώρο και να μπορεί να συναναστρέφεται με νέο κόσμο και αυτό πάντα σε γεμίζει και σου ξαναπυροδοτεί το λόγο που και εσύ ξεκίνησες να το κάνεις όλο αυτό. Είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία. Το Πανεπιστήμιο Κρήτης προσφέρει τα πάντα για ένα φοιτητή, κυρίως για ένα υποψήφιο διδάκτορα.
Και το γεγονός ότι έχουμε το ερευνητικό κέντρο δίπλα μας είναι κάτι το οποίο μας καθιστά πολύ τυχερούς. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία, αρκεί να χρησιμοποιήσει όλους τους πόρους και τα εργαλεία που σου προσφέρει το Πανεπιστήμιο. Το να κάνει κάποιος έρευνα σε επίπεδο διδακτορικής διατριβής είναι από μόνο του κάτι ενδιαφέρον. Ιδιαίτερα στο Πανεπιστήμιο Κρήτης προσφέρονται εργαλεία όπως η συνεργατικότητα και η διεπιστημονικότητα μεταξύ διαφορετικών Ινστιτούτων και είναι κάτι το οποίο όχι μόνο θα τον βοηθήσει, αλλά θα του δημιουργήσει και καινούργιες ιδέες ακόμη περισσότερο. Θα έλεγα ότι το Πανεπιστήμιο Κρήτης είναι μια πολύ καλή ευκαιρία. Προσφέρει ένα ιδιαίτερο υποστηρικτικό περιβάλλον και από προσωπική πείρα θα πω ότι υποστηρίζει πάρα πολύ την καινοτομία και την εξωστρέφεια. Μας βοηθάει πάρα πολύ να κάνουμε τα επόμενα μας βήματα, όχι μόνο σε ερευνητικό επίπεδο στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Πώς νιώθετε λίγα λεπτά πριν από την παρουσίασή σας? Λίγο άγχος, αλλά και ενθουσιασμό, γιατί θεωρώ πως είναι αρκετά ενδιαφέρον αυτό που έκανε το Πανεπιστήμιο Κρήτης για μας τους διδακτορικούς φοιτητές. Είμαι ενθουσιασμένη, αλλά η αλήθεια είναι πως είμαι και αρκετά αγχωμένη. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για μένα να μοιραστώ την έρευνά μου σε πολύ περισσότερο κόσμο από όσο περίμενα. Αγχωμένη, αλλά και με πολύ ενθουσιασμό. Χαρούμενη, αλλά και λίγο αγχωμένη. Ανυπομονώ να παρουσιάσω. Μέχρι πριν λίγο άγχος, τώρα έχει φύγει νομίζω. Εξαρτάται άμα έχω προετοιμαστεί ή όχι. Άμα έχω προετοιμαστεί, τότε είμαι ενθουσιασμένος, άμα όχι είμαι αγχωμένος. Άγχος, θα είμαι ειλικρινής. Ελπίζω να ηρεμήσει σε λίγη ώρα που θα ξεκινήσουν και οι επόμενοι υποψήφοι, αλλά ναι, είναι άγχος. Είναι μια γιορτή εξωστρέφειας του Πανεπιστημίου μας, με τους φοιτητές μας πρωταγωνιστές, στην διατριβή τους σε 3 λεπτά. Σε 3 λεπτά μέσα λοιπόν, 10 επιλεγμένοι φοιτητές και φοιτήτριες θα μας παρουσιάσουν μπροστά στο κοινό τη διατριβή τους με έναν τρόπο ο οποίος θα φέρει κοντά την επιστημονική γνώση που παράγουν και που δουλεύουν με τον τρόπο που θα πρέπει να το αντιληφθεί η κοινωνία. Είναι μια εκδήλωση η οποία γίνεται για 4η φορά. Τη θεωρούμε άκρως πετυχημένη. Άρχισε το 2019 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Και τώρα, η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Η στιγμή της μεγάλης ανακοίνωσης. Μετά από εξαιρετικές παρουσιάσεις και μια δύσκολη πραγματικά επιλογή, ήρθε η ώρα να ακούσουμε τα ονόματα που ξεχώρισαν. Είστε έτοιμοι? Το πρώτο βραβείο απονέμεται στη Μαρίνα Μαστροκώστα. Συγχαρητήρια Μαρίνα! Το δεύτερο βραβείο απονέμεται τη Μάρθα Τσελίκα. Θερμά συγχαρητήρια Μάρθα. Και έχουμε ακόμα το βραβείο κοινού. Πού πηγαίνει? Το βραβείο κοινού πηγαίνει στην Ευαγγελία Γιαννακάκη. Συγχαρητήρια Ευαγγελία.